Παιδιά μου, δεν θα μπορέσω να αντέξω άλλο. Είναι πολύ δύσκολη κατάσταση. Δεν νομίζω. Δεν μπορώ άλλο. Σας παρακαλώ, να είσαστε γεροί. Μπαμπακούλη μου, μη χέσεις, δεν είμαστε πάλι να δίνουμε λεφτά για να ξεβουλώνουμε τους βόθρους. Δεν είμαστε για τέτοια, δεν το ξέρεις. Δεν μπορώ να τα κρατήσω άλλο. Τι χορτελάβρωσα τώρα. Όχι πάλι! Ωραία! Απολύμανση! Μαμά, θέλω παγωτό! Θέλω παγωτό! Στο τρελοκομείο θα τον πάνε μέσα. Στο τρελοκομείο.